περιφερειάρχη, τον κύριο Σγουρό. Δηλαδή, υπογεγραμμένο από τον κύριο Πελεγρίνη και τον κύριο Σγουρό. Κυρία Παπαδημητρίου, η περιφέρεια πώς τώρα βοηθά, έτσι, γιατί είναι το όχημα έτσι, για να μπορέσουν οι πολίτες να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα. Λοιπόν, η περιφέρεια Αττικής, μετά από πρώτος του Πανεπιστημίου Αθηνών, ο κύριος Σγουρός με τον κύριο Πελεγρίνη, ήταν απόλυτα θετική σε αυτό το κάλεσμα. Γιατί? Γιατί μετά από τη σκέψη και του κυρίου Φουρνάρου, η γνώση, η ενημέρωση των πολιτών αφορά άμεσα όλη τη συντεταγμένη πολιτεία, δηλαδή το κράτος και τους ΟΤΑ. Εμείς είμαστε ΟΤΑ δεύτερου βαθμού, η αιρετή περιφέρεια, και μας ενδιαφέρει να μπορούμε με τα λίγα μέσα που διαθέτουμε, και παρόλο που δεν είναι ο κύριος σκοπός μας με την έννοια του νόμου και των αρμοδιοτήτων μας, όμως μας ενδιαφέρει να παρέχουμε δυνατότητες στον πολίτη για πρώτον ποιοτικές εκδηλώσεις. Θα ήθελα να πω, να μου επιτρέψετε, πιστεύω ότι τέρμα πια η εποχή, δεν υπάρχουν τα χρήματα για άρτο και θεάματα. Σημασία έχει να μπορεί ο πολίτης στην Αθήνα, σε όλη την περιφέρεια Αττικής, να έχει τη δυνατότητα να ενημερωθεί, να συζητήσει, να μάθει. Γιατί ένας πολίτης που ξέρει, ένας πολίτης που γνωρίζει, είναι ένας καλύτερος πολίτης, φτιάχνουμε καλύτερα κόμματα, καλύτερη κοινωνία, καλύτερη αυτοδιοίκηση. Γι' αυτό και ήμασταν πάρα πολύ θετικοί και είμαστε ανοιχτοί και ελπίζομαι αυτό να μπολιάσει και να μπορέσουμε να το συνεχίσουμε, να γίνει θεσμός. Ποιες είναι οι κατηγορίες των πολιτών που μπορούν να παρακολουθήσουν αυτό το πρόγραμμα? Ακούστε, από τη μία είναι οι ομιλίες, τα μαθήματα αυτά γίνονται από πολύ υψηλό εκπαιδευτικό προσωπικό, από εξαιρετικούς καθηγητές. Αλλά γίνονται με έναν απλό τρόπο, ώστε η γνώση να μπορεί να αφορά όλους. Πρώτον, όχι τους εξειδικευμένους, άρα πραγματικά απευθυνόμαστε σε όλους τους πολίτες της Αττικής, εργαζόμενους, σε όλους τους κλάδους. Απευθυνόμαστε καταρχήν στην ίδια την περιφέρεια, στους ανθρώπους που εργάζονται στην περιφέρειά μας. Τόσους υπαλλήλους έχουμε. Εργαζόμενους και μη. Και μη, ακριβώς. Εργαζόμενους και μη. Δεν πρέπει να παραβλέψουμε ότι η ανεργία έχει χτυπήσει ειδικά την Αττική πάρα πολύ. Και επίσης κάτι που δεν είπα, γιατί αφορά όλη την περιφέρεια Αττικής, αυτά τα μαθήματα γίνονται στο κέντρο, στον πυρήνα της Αθήνας. Και το κέντρο το πολύ, που εγώ ως αντιπεριφερειάρχης και του κεντρικού τομέα που το ζω καθημερινά, κάνουμε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να γίνονται πράγματα ενδιαφέροντα στο κέντρο της Αθήνας, γιατί πρέπει να έρχεται κόσμος και να το ζει και να είναι εκεί για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τη μεγάλη κρίση που έχουμε. Τώρα είπατε ήδη ότι έχουν δοθεί δύο διαλέξεις και ήθελα να σας ρωτήσω η ανταπόκριση του κόσμου ποια είναι, τι σας λένε. Ακριβώς αυτό επρόκειτο να πω. Συμπέσαμε. Η ανταπόκριση του κόσμου πραγματικά μέχρι στιγμής είναι, θα έλεγα, συγκλονιστική. Δηλαδή το έχουν αγκαλιάσει. Το έχουν αγκαλιάσει και φανταστείτε ότι έχει γίνει μια βασική προώθηση του ζητήματος αυτού. Δεν έχει βγει πάρα πολύ προς τα έξω και σας ευχαριστούμε για αυτή την ευκαιρία που μας δίνετε σήμερα. Και συγγνώμη σας διακόπτω, γιατί βλέπουμε και το εντελώς έτσι σημαντικό και πρακτικό κομμάτι είναι τα τηλέφωνα επικοινωνίας. Όποιος θέλει μπορεί να τηλεφωνεί στους τηλεφωνικούς αριθμούς τους οποίους και βλέπουμε, να μπαίνει και στην ιστοσελίδα του Πανεπιστημίου και στην ιστοσελίδα της Περιφέρειας Αττικής. Ακριβώς. Για να ξέρει ποια διαδικασία όπου πρέπει εκεί να εκεί θα βρει τα προγράμματα, το πρόγραμμα, το συνολικό πρόγραμμα, και επίσης θα έχει την δυνατότητα εγγραφόμενος, δίνοντάς μας τα στοιχεία του, για μια συνεχή επικοινωνία μαζί μας, οπότε και μια καλύτερη στήριξη, προώθηση αυτού του θεσμού. Κύριε Φουρνάρο, τους εξετάζετε? Όχι, εκείνοι εξετάζουν εμάς, ξέρετε. Και αυτό είναι το σημαντικό. Αυτό είναι το σημαντικό. Γιατί ακούγοντας πανεπιστήμιο, βεβαίως στην κανονική του μορφή, έτσι, και εξετάζουν. Όχι, εκείνοι εξετάζουν. Σε εισαγωγικά βέβαια το λέμε τους πανεπιστημίους. Νομίζω, αν μου επιτρέπετε, είναι πάρα πολύ σημαντικό και για τους φωτισμένους δασκάλους μας που διδάσκουν σε αυτό το πανεπιστήμιο να παίρνουν τον προβληματισμό των πολιτών. Δηλαδή, ενώ έχουν τη γνώση, είναι μια ευκαιρία και για αυτούς να πάνε παρακάτω με τις ερωτήσεις που έμαθα ότι γίνονται πάρα πολλές. Γι' αυτό... Για πείτε μας έτσι, πώς γίνεται μια τέτοια συζήτηση. Δεν έπαιρνε εξαιρετικά ενδιαφέρον. Το πάνε λειτουργεί σωστά. Ναι. Λοιπόν, να τονίσω ότι αυτοί οι κύκλοι ονομάζονται θεματικοί κύκλοι διαλόγου. Αυτό που σας είπα, διάλογος, δηλαδή εκείνοι να εξετάσουν ο κόσμος, σε εισαγωγικά, έτσι, τους πανεπιστημιακούς, και προβληματισμού. Αυτό είναι επίσης σημαντικό. Δηλαδή, να φύγεις από εκεί έχοντας προβληματιστεί για όλα αυτά που ακούς, για όλα αυτά που συμβαίνουν στην καθημερινότητά σου, και σταδιακά να διαμορφώσεις μια καλύτερη άποψη, μήπως και τελικά αλλάξουμε οι πολίτες
τα πράγματα έτσι όπως, αν θέλετε, σε ένα πλαίσιο πραγματικής, θα έλεγα, λαϊκής κυριαρχίας και όχι μιας γενικής βούλησης που απλώς γίνεται πραγματικότητα μόνο με την ψήφο των πολιτών και από εκεί και πέρα καμία σχέση με αυτό που λέγεται λαϊκή κυριαρχία. Έρχεται ο κόσμος, δείχνει τρομερά μεγάλο ενδιαφέρον, η διάλεξη είναι περίπου μισή ώρα, δηλαδή φανταστείτε ότι αυτό κρατάει ένα δύο ώρο περίπου, από τις 7.30 μέχρι τις 9.30. Η διάλεξη περίπου είναι μισή ώρα και από εκεί και πέρα είναι διάλογος, ερωτήσεις για ζητήματα καθημερινά, το τονίζω, δεν είναι κάποιες θεωρητικολογίες για το τι θα έπρεπε να συμβεί, ας πούμε, έξω από την πραγματικότητα όπως όντως είναι. Εδώ μιλάμε, το πρόταγμα είναι η κοινωνικο-ιστορική πραγματικότητα όπως τη βιώνουμε. Εντάξει, δεν είναι κάποιος κόσμος ιδεατός και εμείς πηγαίνουμε σε αυτόν τον ιδεατό κόσμο να αναπτύξουμε κάποιες θεωρίες. Υπάρχει ένα πρόταγμα, αυτή η κοινωνικο-ιστορική πραγματικότητα όπως είναι, και ο διάλογος είναι επ' αυτού του ζητήματος. Επομένως, την τελευταία φορά να σας πω ότι είχαμε μία ώρα ερωτήματα και διάλογο και θα διαρκούσε άλλη μία ώρα ακόμη αν δεν έπρεπε μέσα στο χρονικό. Αν τα κατηγοριοποιήσετε, τι ήταν οι ερωτήσεις περισσότερο, μεγαλύτερο ενδιαφέρον δηλαδή για αυτές? Επειδή το ζήτημα ήταν περί οικονομίας και μάλιστα είναι αυτά που ακούμε τον τελευταίο καιρό για φορολογικό σύστημα και τα σχετικά, οι ερωτήσεις, ας πούμε, είχαν να κάνουν με την φορολόγηση π.χ. με το τραπεζικό κεφάλαιο, με το τι είναι αυτό το τραπεζικό κεφάλαιο, με την φορολόγηση των πολιτών, αν υπάρχει ισότητα, αν υπάρχουν ανισότητες. Και φανταστείτε τώρα ότι μάλλον ας συναισθανθούμε ότι αυτά, η ενημέρωση για αυτά τα ζητήματα γίνεται από έγκυρους πανεπιστημιακούς οι οποίοι έχουν ειδικευτεί σε αυτά τα ζητήματα. Και δεν γίνεται, Ανδριάννα, δεν γίνεται από εμάς τους δημοσιογράφους που μας ακούει ο κόσμος και λέει τώρα τι μου λένε. Θα ήθελα μια τελευταία κουβέντα σε συνέχεια αυτού της πολύ ωραίας σκέψης που εδώ μας είπε ο κύριος Φουρνάρους. Είναι ότι λίγο στον τόπο μας, και να τον παραδεχτούμε, γινόμαστε όλοι ειδικοί ανάλογα με τις εποχές και τα προβλήματα. Συναγματικά προβλήματα γινόμαστε όλοι συνταγματολόγοι. Οικονομικά τώρα γινόμαστε όλοι οικονομολόγοι. Άρα για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι οι άνθρωποι που ξέρουν, με τα λόγου γνώσεως, δίνουν πληροφορίες, δίνουν την δυνατότητα συζήτησης και ενημέρωσης επιτέλους με σωστά κριτήρια, ώστε να μπορούμε να έχουμε άποψη στο διάλογο, στο δημόσιο. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Είναι ατέλειωτη αυτή η κουβέντα. Θα την χαιρόμασταν πολύ να έχει άλλο τόσο, όπως και οι ίδιοι συμμετέχοντες στο πρόγραμμα. Εμείς ευχαριστούμε. Αλλά θα δώσουμε και συνέχεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάμε εμείς.